τη φορά, ανακάλυψα ένα νέο είδος συνοικής μελάνης που ονομάζεται Live DOKUJJYU. Αμέσως, θα δω το χρώμα της αγάπης. Το μελάνι ερωτεύτηκε. Και αυτό είναι ένα υπέροχο φωτεινό ροζ μελάνι που εκφράζει ένα συναίσθημα αισιοδοξίας που σε συγκινεί. Λέγεται ότι η Σούμι είναι ερωτευμένη και στην πραγματικότητα είναι playboy. Άνοιξε το, αλλά πώς είναι μέσα? Υπάρχει μια λεπτή μεμβράνη υγρού, αλλά αυτή είναι μια αίσθηση υπερχείλησης μελανιού. Δεν ξέρω γιατί να χρησιμοποιήσω αυτό το μελάνι, οπότε θα το δοκιμάσω στο ξύλο. Αυτό μοιάζει με απλό ροζ μελάνι, οπότε το δοκιμάζω σε ξύλο. Τι είναι αυτό? Είναι μελάνι. Ο κόκκος δεν χρωματίζεται πολύ καλά. Αυτό ίσως είναι καλύτερο επειδή το κιγκούτσι έχει ένα πολύ όμορφο χρώμα. Αναρωτιέμαι σε τι χρησιμεύει αυτό. Για να δω αν το χρώμα απορροφάται από το ξύλο, θα το δοκιμάσω. Το ηξώδες του μελανιού είναι αρκετά υψηλό, επομένως το χρώμα δεν φαίνεται να διεισδύει. Γιατί μοιάζει. Έχω πέσει. Τη στιγμή που ερωτεύτηκα το ξύλο. Τι γίνεται αν είναι τόσο χοντρό? Το ξύλο είναι λυγισμένο, χεμ. Νιώθω ένα ελαφρύ μελάνι στο ξύλο και αυτός είναι ένας αμυδρός έρωτας. Η προσθήκη νερού εμπόδισε το χρώμα να εξαπλωθεί σε όλο τον πάτο. Ένας αντίπαλος εμφανίζεται στο Love DOKJJYU. Το κανονικό συνοικό μελάνι εμποδίζει τον έρωτα και είναι μια εξέλιξη που μοιάζει με shoujo manga. Αυτό είναι ωραίο, τι συμβαίνει εδώ? Η ανάμειξη των δύο ήταν εντελώς απροσδόκητη. Γιατί είναι το χρώμα μοβ. Βυθίζω κάτι σε αυτό το μελάνι. Αν προσθέσουμε αγάπη στο συνοικό μελάνι, παίρνουμε μοβ, το οποίο είναι ένα ελαφρώς μεταλλικό χρώμα. Η πρόκληση του ρομαντισμού Γιάρουκι και ο κόσμος των Γιάρουκι έχει επίσης μια έννοια αγάπης. Το αποτέλεσμα είναι η αλλεργική ρινίτιδα. Την επόμενη μέρα την περίμενα. Η αγάπη και αναρωτιέμαι αν είναι λάθος να το ζωγραφίζουμε σε ξύλο. Αυτή είναι κακή αγάπη, μέρος της ζωής. Ο Γιαρούκι είναι και αυτός χαρούμενος και νομίζω ότι θα πουλήσω μια μεταλλική εκδοχή του Γιαρούκι. Θα το εξετάσω αυτό πιο προσεκτικά. Αυτό είναι ζωγραφισμένο στον πίνακα και φαίνεται σαν να είναι δύσκολο να το ζωγραφίσεις. Τα ξύλινα άκρα είναι πιο όμορφα βαμμένα, αλλά είναι το κενό ακριβώς σωστό. Είναι κάπως έτσι. Τι συμβαίνει όταν το βάζεις σε νερό? Τι είναι αυτό? Εξαφανίστηκε. Με άλλα λόγια, αυτό είναι ένα υπέροχο μελάνι που εκφράζει την παροδικότητα της αγάπης. Απλώνεται αραιά, κάτι που είναι ωραίο. Το σουμιναγασί δύο χρωμάτων δημιουργεί μοτίβα από μόνο του. Προσπάθησα να παίξω έτσι, οπότε δοκιμάστε το κι εσείς. Είναι ένα ερωτικό γράμμα που δεν γράφεται σε χαρτί και δεν φτάνει. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση, Kuraito Craft CH Ελλάδα. Αυτό το κανάλι είναι εφικτό χάρη στην υποστήριξή σας. Κοινότητα Monozu Club, αγαθά και Twitter. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση, Kuraito Craft CH Ελλάδα.